πάω δικαστήριο αύριο για αεροβόλο, γι' αυτό θέλω μια συμπαράσταση σαν τραγούδια σαν όλοι. Και μπορεί να μην ξανάρθω πέρα. Μπορώ να πάω στο κοριτά εδώ κατά. Ανάπτυξη σαν αυτή είναι. Έλα καλό. Πάμε. Ποιο? Εσείς θα μου πείτε. Το κελί 33. Εσύ, σε το πεις. Το κελί 33. Στο κελί 33. Χαμιότανε μια Στο κελί 33. Μπήκα στο κοριτάδο. Γραμματεία πρεκτατρία. Έλα. Φοβερός. Άλλο, ποιο να σου πω, μεγάλη. Του Σπακιανάκη. Ο αετός πεθαίνει. Ο αετός, άρα. Ο αετός. Ελεύθερος Και δυνατός. Πες ήταν πετάρε. Όταν τον βρίσκεις πέρα, τον αγκαλιάζει ο ουρανός. Το γενέθλια, πες το γενέθλια. Πού την βρήκες αυτή τη φωνή ρε? Περίμενε, ας σου πω ένα άλλο που λέει. Έλα καλό. Έτσι ξεκίνησε όλη η φωνή, έτσι ξεκίνησα. Να χορεύεις δεν ξέρεις? Περίμενε, κάτσε από Κωνσταντίνο το... Ρίξε και ένα χορό τώρα. Για κανέναν που Το άσε με να κάνω λάθος. να θυσιάζω ακόμα. Και ο έρωτας ευτυχώς Αυτό, αυτό. που πουτάνε. Έτσι. Έτσι λέγε. Άκου του Νίκου Καρβέλα το δεν χαμιέται. Όχι του Κωνσταντίνου που λέει πώς έγινε αυτό το λάθος. Για κανέναν. Άσε με να κάνω λάθος. Ξέρεις. Άσε με να κάνω λάθος. Άσε με να κάνω λάθος. Μη παριστάνεις στον τρελό. Δεν γουστάρω τις σοφίες. Δεν γουστάρω να σωθώ. Άσε με να ζω μες στο σκοτάδι. Κάποιο γνώримο, άλλο σκοπό. Να, κάποιο βράδυ. Το κενό που συμπαθώ. Άσε με να κάνω λάθος. Πιο έντονα. Δεν γουστάρω να σωθώ. Για πες περιμένε. Ευτυχώς που δεν χάθηκε ο έρωτας, παρακάτω. Ευτυχώς η πατρίς δικαιώνεται. Σε πλατεία, σε πάρκα και άλλα. Ευτυχώς που δεν χάθηκε ο έρωτας. Ευτυχώς που υπάρχουν πουτάνες. Πες δεν κάνω του παππού Άλλο, πες άλλο. Κάτσε, Πίσω. Υπάρχει ένα που λέει για κανέναν. Ναι. Θα πει το Κωνσταντίνο να μου θυμίσει ο συνάδελφός μας. Γυρνάνε τα κινητά, αλλιώς. Άλλος τραγουδικά. Κάνε μου μια αφιέρωση. Τενιστόρι το κάναμε κύριε, τενιστόρι. Ναι. Βγάλε μια φωτογραφία. Πάρε μου μια πίπα. Με την πολύ κρεφωστή. Σε το δικό σου το σπίτι, τι να γράφει. Να με γράψεις. Ένα αυτόγραφο μπορείς να με δώσεις. Σου γράψω. Ένα αυτόγραφο έλα. Καλά, δεν είναι και το πήρα. Δεν πειράζει. Να σε θυμάμαι. Το πουγάτο ξέρεις. Να σε θυμάμαι. Δεν το ξέρω. Πάρε μου. Πάρε μου μια πίπα. Το τσιζιλέ το ξέρετε. Όχι. Ένα το χελιδόνι, ξέρεις. Ναι. Ένα Το χελιδόνι η άνοιξη ανοίξει για να γυρίσει ο ήλιος. Θέλει δουλειά πολύ. Θέλει νεκροί χιλιάδες να είναι στους τρόπους. Θέλει κι ζωντανή θέλει κι ζωντανή μας πίνουν το αίμα τους. Ένα το πρώτο μας τώρα με πίσες μέσα στα βούλια. Ένα το πρώτο μας τώρα με πίσες μέσα στη θάλασσα. Σταματά εμπρός στον αγώνα. Πόσα λεπτά έχει βγάλει? 44. Λεπτά. Δεν γίνεται 44 λεπτά. Λοιπόν, τι ομάδα είσαι? Έχεις ακόμα 44 λεπτά. Ναι ρε βλάκα. Τι ομάδα είσαι?
Είμαι θρύλος, αλλά δεν είναι τίποτα. Αν σας αφήνουμε το τσιγάρι. Ελάτε, είναι Ολυμπιακός εδώ μέσα. Παοκάρα. Ολυμπιακός είναι και πουτάνας. Πες κανένα σύνθημα του Ολυμπιακού, άντε. Ολυμπή είναι μέσα, μάρα μου, μεγάλη μου αγάπη. Είπα όχι ποδόσφαιρο. Τι να πούμε κύριε. Βάζει άλλον Άγιαξ της Υπήρου. Πες κανένα άλλο τραγούδι. Θέλεις να σε πιάσω. Γιάννη Πάριο ξέρεις. Πας Γιάννεν Άγιαξ της Υπήρου. Σαν ταινία παλιά. Θα τραγουδήσουμε καλά, λέει. Γιάννη Πάριο. Όλοι μπείτε μέσα το πούλμα. Λοιπόν, αύριο Ναι, δικάζομαι ναι, γιατί. γιατί Χαροβόλο. Γελάστε! Άλλη μία. Και το Χαροβόλο δεν το ξεπίσα ποτέ στη ζωή μου, ούτε με κάτσε χτύπησα. Πολύ κάτε, πάτε. Έλα εδώ τώρα, μη μασάρα, τραγουδίστε. Νταλάρο τώρα, νταλάρο. Τα παλικάρια, έλα. Πάκι το σάντουιτς από τη Λεβαδιά, ρε. Καλά, δεν τα λέει τραγούδια. Ξέρω Θέλω κόσμο και φασαρία αύριο. Στην ανεργία και μπουζουκάκι. φυλακή παίρνεις αυτό. Δες το για να μίσεις όλα καλά κι όλα.